Γεια σας. Με αφορμή τις επισκέψεις που ξεκινάνε την επόμενη εβδομάδα, θα σας παρουσιάσω τις προτάσεις μας σε σχέση με δράσεις που σας προσκαλούμε να συμμετέχετε. Την επόμενη εβδομάδα είναι η Παγκόσμια ημέρα Υγείας 2025 και συνδυάζεται με τις επισκέψεις σας σε δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας της Ελλάδας και της Κύπρου. Είναι προφανές ότι πηγαίνοντας σε ένα περιβάλλον κλινικό, όπως είναι το κέντρο υγείας, όπως και στο νοσοκομείο, θα πρέπει να ακολουθούμε τις οδηγίες του τμήματος, έχοντας μαζί μας τη λευκή ιατρική μας ποδιά ή φορώντας scrubs. Βέβαια, να σημειώσω ότι πολλές φορές στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας θα δούμε προσωπικό το οποίο δεν φοράει ιατρικά ρούχα. Στην περίπτωση που επιλέξετε αυτή την πρακτική, θα πρέπει οπωσδήποτε να φοράτε ένα ταμπελάκι που αναγράφει το όνομα, τεπώνυμο και την ιδιότητά σας. Και για αυτόν τον σκοπό, ως παράδειγμα, έχουμε αυτή την εικόνα που θα μπορούσατε να φτιάξετε ένα δικό σας καρτελάκι και να το έχετε μαζί σας, που αναγράφει το ονοματεπώνυμό σας και την ιδιότητά σας. Τώρα, είπαμε ότι μπαίνουμε στην εβδομάδα που έχουμε και την Παγκόσμια ημέρα Υγείας του 2025, η οποία είναι αφιερωμένη φέτος στην υγεία, αρχή, ελπιδοφόρο μέλλον, και θα δείτε περισσότερες πληροφορίες μέσα στη ιστοσελίδα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Προτείνουμε, εφόσον υπάρχει η δυνατότητα, να συμμετέχετε θελοντικά σε δράσεις που τρέχουν αυτό το διάστημα στις μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Παράλληλα, προτείνουμε να συμμετέχετε όλοι στον προληπτικό έλεγχο υγείας ενηλίκων ατόμων ηλικίας 40 με 74 ετών, μία από τις 4 ημέρες των επισκέψεών σας. Στη συνέχεια θα σας δώσω πολύ περισσότερες πληροφορίες πάνω σε αυτό. Μιλάμε λοιπόν για τον προληπτικό έλεγχο υγείας ενηλίκων σε μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Πριν λοιπόν ξεκινήσουμε τις επισκέψεις μας στις δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, προτείνουμε, για να είστε κατάλληλα προετοιμασμένοι και για αυτές τις δράσεις, να ρίξετε μια ματιά, να επαναλάβετε τα κεφάλαια που έχουν να κάνουν με τη λήψη του ιστορικού και επίσης το κεφάλαιο που έχει να κάνει με τα ζωτικά σημεία. Παράλληλα, πατώντας κλικ στην παρουσίαση εδώ, θα οδηγηθείτε στο βίντεο, το εκπαιδευτικό βίντεο για τη μέτρηση αρτηριακής πίεσης. Ποιοι είναι οι στόχοι λοιπόν αυτής της δράσης? Στόχος της δράσης προληπτικού ελέγχου υγείας σε μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας είναι να εξετάσετε παράγοντες κινδύνου για την υγεία πολιτών, εφαρμόζοντας γνώσεις, δεξιότητες και στάσεις που διδαχτήκατε στα μαθήματα των 2 πρώτων ετών. Θα αναλάβετε λοιπόν εξάρτητα, ιδανικά σε ζευγάρια, την εξέταση πολιτών που προσέρχονται σε μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, χωρίς απαραίτητα την άμεση επίβλεψη από γιατρούς ή νοσηλευτές. Ποιους αφορά η εξέταση? Αφορά πολίτες ηλικία 40 με 74 ετών που δεν έχουν κάποιο οξύ πρόβλημα υγείας και συμφωνούν να συμμετέχουν στον προληπτικό έλεγχο υγείας. Πόσο χρόνο θα έχετε γι' αυτό? Προτείνουμε να διαθέσετε μία από τις 4 ημέρες, 3 περίπου ώρες, και κάθε πολίτη θα έχετε στη διάθεσή σας περίπου 15 με 20 λεπτά. Πότε θα γίνει αυτή η εξέταση? Η ιδανικά εξέταση αυτή μπορεί να γίνει πριν από το προγραμματισμένο ραντεβού, εφόσον αυτοί οι ασθενείς έχουν έρθει νωρίτερα, ή αμέσως μετά το προγραμματισμένο τους ραντεβού, εφόσον βέβαια συμφωνούν. Τι περιλαμβάνει η εξέταση? Λήψη προφορικής συγκατάθεσης μετά από ενημέρωση, λήψη στοχευμένου ιστορικού, καταγραφή συνηθιών, κάπνισμα, αλκοόλ, άσκηση, διατροφή, μέτρηση και καταγραφή ζωτικών σημείων, μέτρηση σωματικού βάρους και ύψους με στόχο τον υπολογισμό του δείκτη μάζας σώματος. Τι θα χρειαστείτε? Στη μονάδα πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, ένα σημείο υποδοχής κοντά στην είσοδο και τη γραμματεία της δομής, όπου θα μπορέσετε να ενημερώνετε τους πολίτες ασθενείς που έρχονται στη δομή για την δράση σας, για το σκοπό, όπως είπαμε πριν, και ιδανικά είναι ξεχωριστό ήσυχο χώρο με ένα γραφείο και 2 καρέκλες. Από άποψη εξοπλισμού, οπωσδήποτε το στεθοσκόπιό σας, ένα πιεσόμετρο για μέτρηση αρτηριακής πίεσης, μπλοκ και στυλό για να καταγράφετε τις απαντήσεις των πολιτών παύλα ασθενών και επιλεγμένες εικόνες από αυτήν την παρουσίαση. Προαιρετικά, μεζούρα, ζυγαριά για τη μέτρηση σωματικού βάρους και ένα στιμόμετρο για μέτρηση του ύψους. Θα πρέπει λοιπόν να δηλώσετε συμμετοχή στη δράση μέσα από την κατάλληλη σελίδα του e-learning του μαθήματος. Προτείνουμε, όπως είπαμε, να εξετάζετε τους πολίτες σε ζευγάρια, σε ειδικά επιλεγμένο χώρο. Η εξέταση των πολιτών μπορεί να γίνει με έμεση επίβλεψη, όπως είπαμε, δηλαδή δεν απαιτείται να βρίσκεται ένας γιατρός ή νοσηλευτής ή νοσηλεύτρια στον ίδιο χώρο με εσάς. Για κάθε πολίτη πρέπει να καταγράφετε το ΆΜΚΑ, οι πληροφορίες από το ιστορικό και οι μετρήσεις σε ειδικό έντυπο που θα σας δώσουμε και να περαστούν σε ειδική ηλεκτρονική φόρμα στο τέλος της ημέρας.
Ας πάμε λοιπόν να δούμε ένα role playing που θα προσπαθήσουμε να το ετοιμάσουμε αν είναι δυνατόν μέχρι τη Δευτέρα. Αλλά μέχρι τότε ας δούμε λιγάκι τους διαλόγους που έχουμε ετοιμάσει για σας για τη διευκόλυνσή σας. Ας υποθέσουμε ότι είμαστε στην υποδοχή του Κέντρου Υγείας. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Παπαδόπουλος Χρήστος και είμαι φοιτητής στο δεύτερο έτος σπουδών του Τμήματος Ιατρικής. Απειθήτα. Κάνω την πρακτική μου άσκηση αυτές τις ημέρες στο Κέντρο Υγείας. Για ποιο λόγο ήρθατε σήμερα εδώ? Στη συνέχεια ρωτάμε σε ποιο γιατρό έχετε ραντεβού, τι ώρα είναι το ραντεβού σας. Και αυτή η ερώτηση γίνεται για να δούμε αν πραγματικά υπάρχουν 15 λεπτά χρόνος που χρειαζόμαστε για να προχωρήσουμε στην εξέταση όπως σας είπα πριν. Εφόσον λοιπόν μας απαντήσει ότι έχει 15 λεπτά, λέμε ωραία, έχετε 15 λεπτά μέχρι το ραντεβού σας, θα θέλατε να συμμετέχετε σε μια ολιγόλεπτη προληπτική εξέταση που περιλαμβάνει ορισμένες βασικές ερωτήσεις από το ιστορικό σας και απλές μετρήσεις όπως η μέτρηση της πίεσής σας πριν το ραντεβού σας ή αμέσως μετά. Σε περίπτωση θετικής απάντησης, προχωράμε μέσα σε αυτόν τον ιδιωτικό χώρο, εφόσον μπορεί να εξασφαλιστεί σε κάποια ιδιαίτερη γωνία του χώρου του Κέντρου Υγείας και ξεκινάμε. Καλημέρα σας ξανά, ονομάζομαι. Είμαι φοιτητής που κάνω την πρακτική μου εδώ. Ποιο είναι το όνομά σας, το καταγράφουμε. Πώς θέλετε να σας αποκαλώ. Ποιο είναι το έτος γέννησής σας, σημειώνουμε το έτος γέννησης. Ποιο είναι το άμκα σας, σημειώνουμε το άμκα. Και συνεχίζουμε. Οι ερωτήσεις που θα σας κάνω εμπιστευτικές και γίνονται σε όλους τους ασθενείς. Συμφωνείτε να προχωρήσω? Σε περίπτωση λοιπόν θετικής απάντησης, αρχίζουμε να καταγράφουμε και να ρωτάμε για τις συνήθειες. Πρώτη είναι η καπνιστική συνήθεια. Έχετε καπνίσει ποτέ στη ζωή σας? Σημειώνουμε την απάντηση. Ναι, όχι. Καπνίζετε? Ουσιαστικά αναφέρεται στο παρόν. Σημειώνουμε την απάντηση. Ναι, όχι. Αν μας απαντήσει είναι τι είδους καπνικό προϊόν χρησιμοποιείτε, τσιγάρα, ηλεκτρονικά τσιγάρα, θερμαινόμενο προϊόντα καπνού, σημειώνουμε την απάντηση. Αν καπνίζετε, πόσα έτη καπνίζετε, σημειώνουμε τα έτη που μας αναφέρει. Αν καπνίζετε τσιγάρα, πόσα τσιγάρα καπνίζετε ημερησίως κατά μέσο όρο και σημειώνουμε τον αριθμό τσιγάρων την ημέρα. Και αυτό το σημειώνουμε εδώ γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να υπολογίσουμε αυτό που λέμε πακέτα έτη. Μετά την καπνιστική συνήθεια πάμε να αξιολογήσουμε την κατανάλωση αλκοόλ. Λέμε λοιπόν στον ασθενή, στον πολίτη που έχουμε μαζί μας, ας δούμε μαζί αυτό το σχήμα. Και αυτό εδώ το σχήμα μας δίνει την εικόνα για τι σημαίνει μια αλκοολική μονάδα. Μια αλκοολική μονάδα λοιπόν είναι ένα κουτάκι μπύρα, ένα ποτήρι κρασί στο ποτήρι του. Ή βλέπετε εδώ το ποτηράκι που χρησιμοποιείται για την τσικουδιά, το ουίσκι ή τη βότκα. Το ποτό λοιπόν στο ποτήρι του. Έχοντας λοιπόν αυτή την εικόνα, ρωτάμε. Πίνετε κάποιο ποτό όπως μπύρα, κρασί, τσίπορο ή οποιοδήποτε άλλο? Αν μας απαντήσει όχι, τότε ρωτάμε το γιατί. Γιατί δεν πίνετε? Πιθανώς θα πάρουμε μια απάντηση γιατί δεν μ' αρέσει καθόλου, γιατί έχω πρόβλημα και μου το απαγόρευσαν οι γιατροί, γιατί δεν μου το επιτρέπει η θρησκεία μου και το κάθε εξής. Σημειώνουμε λοιπόν την απάντηση και εδώ. Αν πει ναι, τότε προχωράμε στην επόμενη ερώτηση. Που όπως βλέπουμε εδώ διαφοροποιείται μεταξύ ανδρών και γυναικών. Αν έχουμε μια γυναίκα μπροστά μας, ρωτάμε πόσες φορές τον τελευταίο χρόνο είχατε 5 ή περισσότερα ποτά σε μία ημέρα. Αν μας απαντήσει έστω και μία, τότε έχουμε θετικό αποτέλεσμα. Για τις γυναίκες, η ερώτηση είναι πόσες φορές τον τελευταίο χρόνο είχατε 4 ή περισσότερα ποτά την ημέρα. Πάλι, μία ή περισσότερες ημέρες βαριάς χρήσης. Αυτό ακριβώς σημαίνει τα 5 ποτά στους άνδρες και 4 στις γυναίκες. Είναι ένα θετικό screening και απλά το σημειώνουμε στις απαντήσεις μας. Προχωράμε στην επόμενη συνήθεια για την άσκηση. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε κάποιες εικόνες, οι οποίες θα μας βοηθήσουν στο δεύτερο μέρος της συζήτησης. Βλέπουμε λοιπόν μαζί με τους ασθενείς πολίτες τις εικόνες αυτές για να δούμε παραδείγματα μέτριας έντασης δραστηριότητα, όπως είναι το γρήγορο περπάτημα, το ποδήλατο, η ποδηλασία, το κολύμπι, η αναρρίχηση σε ένα βουνό, η εργασία στον κήπο, ο χορός. Βλέπετε λοιπόν διάφορα παραδείγματα. Άρα λοιπόν αυτά είναι μέτριες έντασης δραστηριότητας. Όταν το κάνει κάποιος άνθρωπος είναι ικανός να μιλήσει, αλλά δεν μπορεί να τραγουδήσει. Άρα λοιπόν μπορεί να μιλήσει, αλλά όχι, δεν του φτάνουν οι αναπνοές του για να μπορέσει να τραγουδήσει. Το δεύτερο παράδειγμα είναι τα παραδείγματα έντονης έντασης δραστηριότητας. Δηλαδή, σε αυτή την περίπτωση, ούτε να μιλήσει κανείς μπορεί, ούτε να τραγουδήσει, γιατί είναι έντονη ένταση, όπως είπαμε. Και βλέπετε παραδείγματα όπως είναι το γρήγορο τρέξιμο, το γρήγορο ανέβασμα ανηφόρας, το γρήγορο κολύμπι, το γρήγορο κολύμπι ή κάποια αθλήματα τα οποία ακριβώς χαρακτηρίζονται ως έντονης ένταση δραστηριότητα.
Έχοντας λοιπόν ξεκαθαρίσει τι σημαίνει μέτρια και έντονη ένταση δραστηριότητα, ακολουθούμε στην πραγματικότητα στη συνέχεια τις επόμενες ερωτήσεις που τις θέτουμε στον πολίτη, στον ασθενή που έχουμε απέναντί μας. Λοιπόν, κατά τις τελευταίες 7 ημέρες, πόσες ημέρες κάνατε κάποια μέτρια ή έντονη σωματική δραστηριότητα, και σημειώνουμε τις ημέρες που μας λέει. Παραδείγματος χάρη, 2 ημέρες ανά εβδομάδα. Τις ημέρες που κάνετε κάποια μέτρια ή έντονη σωματική δραστηριότητα, πόσο χρόνο αφιερώνατε? Συνήθως μπορεί να μας πει ότι εγώ συνήθως κάνω έντονη σωματική δραστηριότητα και μέτρια σωματική δραστηριότητα περίπου 40 λεπτά την ημέρα ή 1,5 ώρα. Σημειώνουμε λοιπόν λεπτά ανά ημέρα. Και το τελευταίο ερώτημα σχέση με τη σωματική δραστηριότητα και την άσκηση. Κατά τις τελευταίες 7 ημέρες, πόσο χρόνο περάσετε καθισμένοι σε μια συνηθισμένη μέρα? Ο χρόνος αυτός μπορεί να περιλαμβάνει το χρόνο που περνάτε καθισμένοι στο σπίτι, στο γραφείο, στο αυτοκίνητο, το διαβάζετε, όταν είστε με φίλους, ξεκουράζετε σε πολυθρόνα ή βλέπετε τηλεόραση, αλλά δεν περιλαμβάνει τον ύπνο. Και σημειώνετε εδώ τις ώρες ανά ημέρα που ήταν καθιστικής συμπεριφοράς. Είναι πολύ ωραίο και ενδιαφέρον ερωτηματολόγιο για να δούμε, όπως είπαμε, την μέτρια ή έντονη σωματική δραστηριότητα, αλλά καθώς επίσης και την καθιστική ζωή, που θα μπορούσατε και οι ίδιοι να το δείτε στον εαυτό σας. Περνάμε, κλείνοντας την συζήτηση για την άσκηση, με τις οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Έχοντας λοιπόν αυτό εδώ το πλάνο, βλέπουμε για κάθε άτομο το χρόνο που προτείνεται για αερόβια άσκηση και μυϊκή ενδυνάμωση. Έτσι, παραδείγματος χάρη για τους ενήλικες είναι 150 με 300 λεπτά την εβδομάδα αερόβια άσκηση σε συνδυασμό με 2 ημέρες την εβδομάδα μυϊκή ενδυνάμωση. Για τους ηλικιωμένους είναι, όπως βλέπετε εδώ, 150 με 300 λεπτά την εβδομάδα αερόβια άσκηση σε συνδυασμό με 3 ημέρες την εβδομάδα με ασκήσεις ενδυνάμωσης και ισορροπίας. Και για τις έγκυες βλέπετε ότι οι οδηγίες διαφοροποιούνται. Άρα λοιπόν, ανάλογα με το άτομο που έχουμε μπροστά μας, εξατομικεύουμε τις πληροφορίες και λέμε ότι με βάση τις οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας στην ηλικία σας συστήνεται να, αν έχουμε έναν ενήλικα όχι ηλικιωμένο, 150 με 300 λεπτά την εβδομάδα αερόβια άσκηση σε συνδυασμό με 2 μέρες την εβδομάδα με ειδική ενδυνάμωση. Και αυτό το ενημερώνουμε και ενδεχομένως το καταγράφουμε. Και πάμε στην τελευταία συνήθεια, η διατροφή, και προσκαλούμε τον πολίτη, τον ασθενή, την ασθενή, να δούμε μαζί το πιάτο υγιεινής διατροφής. Λέμε, δείτε λίγο αυτό το πιάτο. Βλέπετε ότι είναι ένα πιάτο, όπως προτείνεται, που περιλαμβάνει λαχανικά, φρούτα, δημητριακά, ολική σάλες και υγιεινή πρωτεΐνη σε αναλογίες. Πώς θα κρίνετε τη διατροφή σας σε σχέση με αυτό το πιάτο? Και περιμένουμε την απάντηση, ότι μας πει κάπως έτσι είναι, ή ότι παραδείγματος χάρη τα λαχανικά δεν τα τρώω καθόλου, κυρίως πρωτεΐνη και δημητριακά και φρούτα. Καταγράφουμε ό,τι μας πει ακριβώς σε σχέση με τις συνήθειες διατροφής στο έντυπο το ειδικό που θα σας δώσουμε. Αφού έχουμε τελειώσει με τις συνήθειες, πάμε λίγο να δούμε τις μετρήσεις μας. Ξεκινάμε με τη μέτρηση της αρτηριακής πίεσης. Πόσο περίπου είναι η πίεσή σας? Περισσότεροι άνθρωποι περίπου ξέρουν πόσο είναι η πίεσή τους. Ουσιαστικά είναι μια ερώτηση για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Θα μπορούσα να μετρήσω την πίεση σας σήμερα? Θα κάνουμε 2 με 3 μετρήσεις με μεσοδιάστημα 1 λεπτού μεταξύ τους. Υπάρχουν περισσότερες οδηγίες που σας προσκαλούμε να τις διαβάσετε στην παρουσίαση για πόσο ακριβώς πρέπει να είναι ο χώρος, πώς πρέπει να είναι η προετοιμασία, πόσο λεπτά περιμένουμε από την έναρξη της πρώτης μέτρησης και πότε στην πραγματικότητα ανησυχούμε. Βλέπουμε αυτή την εικόνα καλύτερα. Βλέπουμε πώς πρέπει να είναι καθισμένος ο πολίτης, ο ασθενής, σε μια καρέκλα με την πλάτη να στηρίζεται καλά, τα πόδια κάτω, όχι το ένα πάνω στο άλλο, το γραφείο, τη θέση τους λοιπόν. Και οι συνθήκες, να έχουμε ένα ήσυχο δωμάτιο, ζεστό, να έχουν προηγηθεί 3 με 5 λεπτά ανάπαυση, να μην μιλάει ο ασθενής ο πολίτης την ώρα των μετρήσεων και να μην έχει καταναλώσει καφεΐνη, να μην έχει καπνίσει ή φαγητό, να μην έχει φάει και να μην έχει κάνει κάποια σωματική δραστηριότητα 30 λεπτά πριν από τη μέτρησή μας. Όπως βλέπουμε και εδώ, κάνουμε 3 μετρήσεις, οι 2 αν είναι φυσιολογικές, οι 2 πρώτες, με μεσοδιάστημα 1 λεπτού μεταξύ τους, και υπολογίζουμε το μέσο όρο των 2 τελευταίων μετρήσεων. Αυτές λοιπόν τις μετρήσεις θα τις καταγράψουμε στο έντυπό μας και θα ενημερώσουμε τον ασθενή μας, τον πολίτη, για τη μέτρηση που είχαμε. Και για διευκόλυνση, εδώ βλέπετε πώς ταξινομείται η αρτηριακή πίεση βάσει των μετρήσεων του ιατρείου. Βλέπουμε λοιπόν ότι πάνω από 130 είναι υψηλή φυσιολογική, πάνω από 140 μιλάμε για υπέρταση, για τη συστολική, και αντίστοιχα βλέπουμε και τις τιμές για τη διαστολική πίεση. Έχοντας λοιπόν κάνει τις μετρήσεις μας,
και έχουμε κάνει το μέσο όρο των 2 τελευταίων μετρήσεων, όπως είπαμε πριν, ενημερώνουμε το άτομο που έχουμε απέναντί μας. Η πίεση σήμερα είναι με βάση και την ταξινόμηση καλή ή φαίνεται να έχετε λίγο αυξημένη πίεση. Αν μετρήσατε πίεση η οποία είναι πάνω από 180 στολική, 110 διαστολική, ή σφίξη είναι κάτω από 45, χαμηλές πολύ ή πάνω από 100, καλό είναι να ενημερώσετε έναν γιατρό, έναν νοσηλευτή ή νοσηλεύτρια που βρίσκεται στη δομή. Προχωράμε με τις μετρήσεις του και κλείνουμε με τον δείκτη μάζας σώματος. Ρωτάμε ποιο είναι το ύψος σας, το σημειώνουμε, ποιο είναι το βάρος σας, το σημειώνουμε. Αν διαθέτουμε όμως ζυγαριά και ένα στιμόμετρο, καλό είναι να κάνουμε τις δικές μας μετρήσεις. Συμφωνείτε να δούμε μαζί σήμερα το βάρος και το ύψος? Εφόσον συμφωνεί, μετράμε το ύψος, μετράμε το βάρος και στη συνέχεια με αυτήν εδώ την εφαρμογή που θα σας δείξω αμέσως μετά, υπολογίζουμε το δείκτη μάζας σώματος. Πάμε να το δούμε σε ένα παράδειγμα. Ανοίγει λοιπόν η εφαρμογή, μπορείτε να το τρέξετε και από το κινητό σας. Υποθέσουμε ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι 1,80 στο ύψος και το βάρος του είναι 95 κιλά. Κάνουμε υπολογισμό και βλέπουμε ότι έχει ένα δείκτη μάζας σώματος 29,3 που τον κατατάσσει ως άτομο υπερβάλλον βάρος. Ταυτόχρονα όμως μας δίνει μια πληροφορία ότι για να έχει το ιδανικό δείκτη μάζας σώματος μεταξύ 18,5 και 24,9 θα πρέπει το βάρος του να κυμαίνεται από 64,8 ως 81 κιλά. Βλέπουμε λοιπόν ότι μπορούμε μέσα από αυτή τη συζήτηση να θέσουμε και ένα στόχο. Έχοντας λοιπόν μετρήσει το βάρος και το ύψος ή από τις τιμές που μας έχει πει, υπολογίζουμε το δείκτη μάζας σώματος και λέμε το ύψος σας είναι, το βάρος σας είναι και σύμφωνα με αυτό υπολογίζει το δείκτη μάζας σώματος, ο οποίος είναι ένας δείκτης εκτίμησης του βάρους που ιδανικά θα πρέπει να είναι μεταξύ, όπως είπαμε πριν, 18,5 και 24,9, χονδρικά λέμε 20 με 25. Σε εσάς σήμερα ήταν και δίνουμε την τιμή την οποία έχουμε μόλις υπολογίσει. Έτσι λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει έναν προληπτικό έλεγχο υγείας. Έχουμε περάσει όλες τις πληροφορίες στο έντυπο που έχουμε μπροστά μας, τις οποίες στη συνέχεια θα τις περάσουμε για κάθε πολίτη ασθενή σε μια ειδική Google φόρμα την οποία έχουμε ετοιμάσει για σας. Ιδανικά μέσα σε αυτές τις 3 ώρες εργαζόμενοι σε ζευγάρια θα σας δοθεί ευκαιρία να εφαρμόσετε δεξιότητες επικοινωνίας αλλά και κλινικές δεξιότητες σε πολίτες οι οποίοι θα δεχτούν, έχουν τη διάθεση να συμμετέχουν σε αυτήν την προληπτική δράση. Καλό είναι, πέρα από τους ανθρώπους που θα δεχτούν, να σημειώσετε και τους πολίτες οι οποίοι δεν θα δεχτούν, έτσι ώστε σε μια σύντομη έκθεση που θα σας δώσουμε στο τέλος να μας υποβάλλετε, να μας πείτε ότι την ημέρα δράσης προληπτικής εξέτασης πολιτών, μου δόθηκε ευκαιρία να εξετάσω 10 πολίτες, 3 τους προσκάλεσα και δεν δέχτηκαν. Η εμπειρία μου πάνω σε αυτό ήταν θετική, αρνητική, κάποιες σύντομες ερωτήσεις αξιολόγησης της εμπειρίας σας. Αυτά ήθελα να σας πω. Για περισσότερες ερωτήσεις έχουμε δυνατότητα αποστολής email και επικοινωνία σε όλη τη διάρκεια της εκπαίδευσης στα κέντρα υγείας. Καλή συνέχεια, καλό ξεκίνημα.